Μαγειρέματα στο φοιτητόσπιτο νούμερο 4. Το αγαπημένο φαγητό της Ευαγγελίας, η οποία εδώ και χρόνια δεν τρώει κρέας. Λοιπόν, κόβω, χαράσω, λαδώνω και βάζω τις μελιτζάνες στο φούρνο να μαλακώσουν. Στη συνέχεια, κόβω 2-3 μεγάλα κρεμμύδια σε ροδέλες και τα αχνίζω με λίγο νερό. Όταν τελειώσει το νερό, προσθέτω λίγο ελαιόλαδο, 3-4 ντομάτες σε κύβους και λίγη σάλτσα ντομάτας, αλάτι, πιπέρι, πάπρικα γλυκιά, κόλιανδρο, σκόρδο, μαϊντανό. Μαγειρεύω για λίγα λεπτά και αποσύρω από τη φωτιά. Για την μπεσαμέλ θέλουμε 100 γραμμάρια βούτυρο μαζί με λίγο λάδι, 100 γραμμάρια αλεύρι και 1 λίτρο γάλα. Να κατέβουμε καλά, λίγο αλάτι και όταν αρχίζει να πίζει και βγάλει τις πρώτες φουσκάλες είναι έτοιμη. Αδειάζω όλη τη μελιτζάνα και τη ρίχνω στα κρεμμύδια. Ξαναγεμίζω τις φλούδες από τις μελιτζάνες, βάζω και την μπεσαμέλ από πάνω και πάει στο φούρνο μέχρι να πάρει χρώμα. Τα υπόλοιπα υλικά τα βάζω σε ένα ταψάκι χωρίς τις φλούδες και αυτό είναι το τάπερ της Ευαγγελίας για τη δουλειά. Ουφ!